Και γεια σας παιδιά, κάνω ένα καινούριο βίντεο. Σήμερα παίζω με Fortnite, αλλά θα παίξω και από controller και από υπολογιστή, δηλαδή πληκτρολόγιο και ποντίκι. Ναι. Πατάμε play, τώρα θα παίξουμε λίγο με πληκτρολόγιο και ποντίκι και θα τα πούμε όταν θα βγούμε στο game. Ωραία παιδιά, αρχίσαμε. Κολλάει. Εντάξει. Τι είναι αυτό? Καινούριο. Αυτό το είναι. Τι είναι, ότι και εγώ δεν ξέρω. Πρέπει να βρούμε οπωσδήποτε όπλο και δεν έχω. Κάνουμε λίγο στη γρήγορα, θα παίξω με controller. Λίγο στη γρήγορα. Α, τι όπλο είναι. Δεν ξέρω πώς μεταχειρίζεται αυτό το πράγμα. Δεν βράζει, πάμε ξανά. Δεν ήξερα. Καινούριο είναι. Δεν το έχω ξαναπαίξει παιδιά αυτό. Δεν το έχω βρει σε κανένα μετά. Ποιος το χτίσει όλο αυτό? Δεν ξέρω αν βλέπετε. Γύρισε πριν. Ναι. Θα τα πούμε παιδιά στο game που θα πω. Μάλλον θα μπω σε λίγο. Μάλλον θα σας αφήσω. Ωραία. Μπήκαμε. Μπαίνουμε πίσω. Λαγκάρει λίγο, συγγνώμη που λαγκάρει, αλλά θα παίξω μισό πληκτρολόγιο, μισό controller, γιατί το controller είναι full κάλλιο. Να ακούγεται όμως, παίρνει. Τι έγινε ρε? Μας έβαλε. Και καλή που μας έβαλε. Πάμε λίγο στο locker να αλλάξουμε λίγο skin, γιατί είμαι με αυτό το skin κάθε μέρα σχεδόν. Ποιο να βάλω από τα καινούρια να βάλω, δεν ξέρω. Λίγο παράξενο αυτό βέβαια. Να βάλω αυτήν, περιμένετε να το αρχίσει. Να βάλω τη Σαμπρίνα. Βάλω τη Σαμπρίνα, έλα, ωραία είναι. Ωραία. Ankling θα βάλουμε τη Σαμπρίνας βέβαια. Pickaxe για να δούμε αυτό. Δεν είναι και τόσο ωραίο. Γιατί να βρούμε τη Σαμπρίνας. Δεν ξέρω, έχει Pickaxe, γράψουμε στα σχόλια γιατί δεν θυμάμαι λίγο. Αυτό εδώ είναι, αυτό είναι, αλλά όχι πολύ. Βάλουμε τα γάντια ή όχι? Χάλια δε, όχι. Περίμενε. Αυτό είναι το chapter 4. Πολύ παλιά. Αυτό που είναι. Έχω και πάρα πολύ παλιά, όπως αυτό είναι από το chapter 3 season 2 και αυτό το chapter 3 season 3, πολύ παλιά που έπαιζα τότε. Τι μου θυμίζουν τώρα αυτά, μου θυμίζουν πάρα πολύ. Όπως αυτό, πάρα πολύ. Α, θα βάλουμε αυτό, τι λέτε? Α, βάλουμε αυτό, ναι. Ωραία. Ωραία. Πατάμε play. Αν θέλετε μπορούμε να παίξουμε κανένα άλλο παιχνίδι παιδιά, όπως αυτό. Έχω ένα παιχνίδι που λέγεται Mafia Tycoon, συγγνώμη αν το προφέρω σωστά. Ναι, που είναι ωραίο και είναι ωραίο.
Έτσι λέγεται, αν θέλετε παίξτε το, θα ξέρετε θα είναι ωραίο. Για μένα για αυτό δεν ξέρω, έχω φτάσει 140 level και θα τα πούμε στο game, παιδιά. Ωραία παιδιά, αρχίσαμε. Θα πέσουμε, ξέρω το εγώ. Αυτό χτυπάω από ό,τι ξέρω. Από ό,τι ξέρω, δεν ξέρω τώρα. Να δείτε, τι στο καλό πράγματα είναι αυτά. Από κεραυνού του Δία τώρα πήγαμε. Περιμένετε. Περιμένετε. Ωραία. Περιμένετε, παίζω με controller. Το αφήνουμε λίγο το πληκτρολόγιο, παιδιά. Περιμένετε, ποιος με βαράει. Από πίσω ή από μπροστά. Σπαμάρι, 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 περιμένω. Ωραία, dead. Πολύ θέλει σπαμάρι. Άστα, αυτό, προχωράμε. Σλάπι λάμα, από γκολ πήγαμε τώρα αυτά. Τι καινούρια έχουμε βάλει. Δεν ξέρετε, αυτά είναι λίγο ποτάκια να σου πω την αλήθεια, δεν ξέρω. Καλό πέταξε, μου αρέσει. Ας να κάνουμε reload τα όπλα. Τι να αφήσω. Αυτό. Ναι, όντως. Πάμε. Μισό λίγο, παιδιά. Ωραία, παιδιά, αρχίζουμε. Συγγνώμη λίγο. Κάτι θέλω να κάνω. 3 άτομα, πότε και όλους. Το ένα πρέπει να είναι καμένο, να ξέρετε. Όπως συνήθως. Εδώ κάποιος πρέπει να πέθανε. Και να φανταστάνε όλοι σε αυτήν εδώ την πόλη. Τα 2 άτομα, ξέρω εγώ. Και έχω κάνει και 6 kills. Δεν ξέρω. Τι να κάνω. Να πάω να κρυφτώ κάπου και να περιμένουν τα άτομα. Δεν ξέρω. Να το κάνω έτσι. Πάω να κρυφτώ. Όχι. Τι να κρυφτώ, λέω και εγώ, άμα φέρει το κύκλος. Περιμένετε. Πού πήγαν. Ωραία. Πού το βρήκε το εξώτικ αυτό. Χορεύει, ρε. Μπράβο, είναι 13 γράμμους. Ξαναπατάμε, τα λέμε στο επόμενο
game. Και θα παίξω πληκτρολόγια να ξέρετε. Τα λέμε. Ωραία παιδιά, αρχίζουμε. Θα παίζουμε πρώτα με αρχή με τον ρόλερ. Όχι, ξέρετε κάτι. Ναι, θα παίξουμε λίγο εδώ φορά με λίγο. Γιατί δεν ξέρω. Κολλάω. Dead. Αν έχω το αόρατο, μια χαρά είναι. Άλλος μην είναι μόνο πολύ προ και χάσω. Δεν πιστεύω να είναι κάτω Σαμπρίνα, πες να είναι η μοναδική που έκτισα. Τι είναι αυτό ρε? Πέτρες, τι, δεν καταλαβαίνω. Τέλος πάντων, θα το δούμε τι είναι. Στην τελεία. Εδώ. Πώς. Και πού είναι αυτός? Παίζει να είχα headshot. Δεν γίνεται αλλιώς. Σκοτώσω ή αλλιώς τον είχα αφήσει low. Το είναι και καλά προστατευτικό. Έλα ρε, δεν το ήξερα. Οκ, ας το κρατήσουμε. Χρήσιμο θα είναι. Πιέσα το slab juice. Μήπως πεθάνουμε. Ποτέ δεν ξέρεις. Μα δεν ήθελα να χάσει το πράγμα του. Πολύ προσπάθεια, πολύ. Και σε το slap τους, γιατί δεν πρέπει να επιβιώσουν. Πάρω το rift. Δεν πειράζει, θέλουμε crown. Όποιος θέλει να το πάρει. Θα πάμε από εδώ. Εδώ γίνεται πιο πολύ fight. Τι να αφήσω. Και ένα εξώτικο πίσω. Αν βοηθήσει μπορεί να το πάρω. Όμως κάνει πολύ. Magician, θέλω. Εδώ πέρα κάτι γίνεται. Είναι από το μετάλλον, όποιος θέλω να το πάρει λέει, δεν το θέλω. Ό,τι και εγώ το θέλω, ευχαριστώ. Να είδε αυτό. Δεν είναι.
3 άτομα. Πήραμε απλώς ένα Victory. Ξέρω έχω λίγα crowns, δεν έχω και πολλά να φανταστείτε, 8 crowns. Δεν είναι και υπερ καλά, αλλά εντάξει. Δεν θέλω να το χάσω, γι' αυτό θα πατήσω lobby και θα παίξουμε κάτι άλλο, παιδιά, θέλουμε. Γι' αυτό θα τα πούμε στο lobby. Ωραία παιδιά, θα δούμε τι θα παίξουμε. Θα παίξουμε λίγο Mafia Tycoon, δεν ξέρω αν το φέρω σωστά, συγγνώμη. Θα βάλουμε Revive, Play και θα τα πούμε στο game. Και να σας πω ότι το βίντεο θα τελειώσει σε λίγο, γιατί δεν έχει και πολύ χώρο, γι' αυτό θα το κλείσουμε σε λίγο. Γιατί τα λέμε στο game. Ωραία παιδιά, μπήκαμε. Να ξέρετε, σε 2 λεπτάκια θα κλείσει το βίντεο, συγγνώμη, αλλά θα κάνουμε και άλλα βίντεο με πιο πολύ χώρο, απλώς πρέπει να αναβαθμίσω το χώρο μου στο κινητό. Συγγνώμη. Ωραία. Εμβαίνουμε τον πάνω όροφο. Πάμε να κάνουμε και μία ληστεία βέβαια. Εδώ παίρνουμε πολλά λεφτά, XP. Αν το χτυπάς πολλή ώρα παίρνεις full XP και πολλά λεφτά, να ξέρετε. Εδώ πέρα είναι το δωματίο μου, εδώ θα φτιάξουμε τον καναπέ. Ναι, τέλειο και αυτά. Αλλά μέχρι να πάρουμε πολλά λεφτά, πάμε μια βολτίτσα με το αυτοκίνητό μας, ή όχι. Ή να πάμε το ελικόπτερο. Με το ελικόπτερο έχουμε και φύλακες εδώ πάνω. Δεν μην μας πιάσει βέβαια η αστυνομία. Και τα λέμε ότι θα φτάσουμε στο μέρος. Ωραία παιδιά, το μέρος είναι εδώ πέρα. Ξέρετε. Κάτω που είμαστε στους θάμνους. Έχει και αυτός μορφείο, ξέρετε. Είναι τα σπαμάρογα. Αν πεθάνουμε πάει. Ωραία, πόσοι υπάρχουν. Πεθάναμε, κρίμα. Και να σας πω ότι συγγνώμη, ήξερα ότι ήταν μικρό το βίντεο, κάπου εδώ πρέπει να κλείσει. Θα το συνεχίσουμε μία άλλη φορά αυτό, γι' αυτό τα λέμε για